Γεια σας και καλώς ήρθατε πάλι στο κανάλι μου. Αυτό το βίντεο δεν έχει καμία σχέση με μακιγιάζ. Σε αυτό το βιντεάκι θα μιλήσουμε για σκυλάκια. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η Σούζη, όπως σας έχω δείξει και σε προηγούμενο βίντεο. Η Σούζη, επειδή είναι χειμώνας και επειδή είναι μέσα στο σπίτι, την έχουμε ξυρίσει. Και όταν τη βγάζουμε βόλτα έξω, τη φοράμε αυτό εδώ το πολύ ωραίο φορμάκι, όπως βλέπετε. Και την πάμε βόλτα για να μην κρυώνει. Το φορμάκι αυτό έχει και κουκούλα. Και αυτά εδώ τα κάνει σε χιονγκάκι. Αλλά δεν τη φοράμε την κουκούλα γιατί είναι ενοχλητική. Λοιπόν, σε αυτό το βιντεάκι θα μιλήσουμε για την οτίτιδα. Η οτίτιδα προκαλείται στα σκυλιά από μύκητες μέσα στα αυτιά. Η Σούζη αυτή τη στιγμή αναρρώνει από οτίτιδα και είχε μύκητες μέσα εδώ στα αυτιά της. Το σκύλο δεν του αρέσει καθόλου, μα καθόλου, μα καθόλου να του πειράζει στα αυτιά του. Και δεν πρέπει όταν το κάνεις μπάνιο, γιατί όταν το έχεις μέσα στο σπίτι το κάνεις μπάνιο, να του βάζεις νερό μέσα στα αυτιά, γιατί η υγρασία δημιουργεί το κατάλληλο περιβάλλον για να αναπτυχθούν μύκητες και μικρόβια. Πώς καταλαβαίνεις ότι ο σκύλος σου μπορεί να έχει οτίτιδα? Εμείς το καταλάβαμε γιατί η Σούζη έξινε συνέχεια τα αυτιά της, δηλαδή τα έκανε έτσι. Αλλά επίσης μπορείς να καταλάβεις ότι ο σκύλος έχει οτίτιδα όταν ξύνει το κεφάλι του στο πάτωμα ή κάνει ένα ήχο έτσι, δηλαδή ότι πονάει. Και τα αυτιά της έβγαζαν μία μαύρη, έτσι σαν χώμα, ένα μαύρο πράγμα, και όταν προσπάθησα με την πατονέτα να το βγάλω, ήταν λιπαρό. Σουζή, πες μας την εμπειρία σου από την οτίτιδα που είχες. Σου άρεσε? Όχι, δεν της άρεσε καθόλου. Την πήγαμε στο κτηνίατρο. Εκεί ο κτηνίατρος της έκανε μια ηρεμιστική ένεση, η οποία ένεση, Σουζή, σου άρεσε? Όχι, δεν της άρεσε καθόλου. Σουζή. Εμένα όμως με αγαπάει ακόμα, γιατί δεν την πήγα εγώ στο κτηνίατρο. Τέλος πάντων, της έκανε την ερεμιστική ένεση και ήταν σαν κοιμισμένη και την εξέτασαν τα αυτιά και τα βρήκανε πολύ χάλια. Και μας δώσανε ένα υγρό να το βάζουμε και της δώσαμε αντιμυκητισιακά φάρμακα. Μετά από μια εβδομάδα την ξαναπήγαμε, της ξανά έκαναν την ερεμιστική. Σου, σου άρεσε? Δεν της άρεσε. Και μετά μας έδωσαν αντιβίωση και ένα άλλο υγρό που τη βάζουμε καθημερινά στα αυτιά. Και τώρα θα πάμε για να δούμε αν πέρασε η οτίτιδα. Αυτά τραβάει λοιπόν η καημένη Σούζη που έχει μπλέξει με εμάς τους τρελούς. Κάθεται εύκολα να τη δώσει το φάρμακο, είναι δύσκολο να τη βάλει μέσα στο αυτί. Αλλά αυτό που κάνουμε είναι μετά το φάρμακο τη δίνουμε κανένα λουκανικάκι, κανένα σαλαμάκι, κάτι για να το βλέπει ως ευχάριστη εμπειρία και τώρα κάθεται πιο εύκολα. Επίσης, μία άλλη συμβουλή που μπορώ να σας δώσω είναι όταν το σκυλί σας γυρίσει από το κτηνίατρο και είναι ναρκωμένο, να μην το αφήσετε πάνω στον καναπέ ή τέλος πάντων πάνω σε ένα χαλί, γιατί εμάς η Σούζη μας κατούρισε. Και είναι λογικό, γιατί το σκυλί περνάει, ας πούμε, στρες και όταν έρχεται μετά στο σπίτι και χαλαρώνει, είναι ναρκωμένο, δεν μπορεί να περπατήσει, θέλει να κατουρίσει. Και αν το αφήσετε πάνω στον καναπέ, όπως το αφήσαμε εμείς, τον κατούρισε. Ενώ αν θα το έχετε ένα έτοιμο έτσι, ένα κουτί με εφημερίδες και κάποια πράγματα δικά του, κάποιες κουβέρτες του κτλ., τότε το σκυλί θα νιώθει πιο άνετα και αν κατουρίσει δεν χάλασε και ο κόσμος. Όπως βλέπετε, η Σούζη είναι πάρα πολύ ήσυχη και της αρέσει πάρα πολύ να γλύφει. Δεν ξέρω γιατί. Είναι γλυφτρώνη. Τώρα της έχω βάλει βέβαια το παλτό της και νομίζω ότι θα βγει έξω, αλλά εγώ της το έβαλα μόνο για να σας το δείξω πώς, ας πούμε, την κυκλοφορούμε γενικά το χειμώνα έξω. Μέσα στο σπίτι βέβαια για να έχω χωρίς το παλτό, αυτό έλειπε. Αυτά είχα να πω για την οτίτιδα. Θα δούμε τώρα στο επόμενο, στις επόμενες μέρες. Σούζη, έτσι κάνει Σούζη. Θα δούμε τις επόμενες μέρες πώς πάει η Σούζη και αν είναι καλύτερα και αν θεραπεύθηκε η οτίτιδα. Γενικώς, τις συμβουλές που έχω να σας δώσω είναι μην βρέχετε τα αυτιά του σκυλιού όταν το κάνετε μπάνιο. Όταν το αυτί πέφτει έτσι και δεν είναι σηκωμένο, όταν δεν είναι σηκωμένο για να μπαίνει αέρας,
Υπάρχουν μεγαλύτερες πιθανότητες, ειδικά αν είναι από τα σκυλιά που κυλιέται κάτω το αυτί στο πάτωμα, να μαζέψει βρωμιά και να πάθει οτίτιδα. Τώρα η Σουζή δεν θέλει να γρύψει, θέλει να δαγκώσει. Και έτσι, έτσι εγώ την νευριάζω λίγο. Αλλά είναι καλό σκυλάκι. Να το έχετε στο νου σας, να κοιτάτε πως αν ξύνει πολύ τα αυτιά του κτλ. Μία φορά το μήνα κοιτάξτε μέσα στο αυτί, ας πούμε, είναι καθαρό ή έχει κάτι μαυράκια κτλ. Και πάτε ποτέ να μην το καθαρίζετε με νερό ή με δικά σας, με ενόπνευμα και με τέτοια. Πάντα να πάτε στο κτηνίατρο να σας το καθαρίζει, γιατί μπορείτε να κάνετε μεγάλη ζημιά στο σκυλί σας. Τα αυτιά του είναι πάρα πολύ ευαίσθητα. Προς το παρόν αυτά είχαμε να πούμε για τη Σούζη. Τώρα το επόμενο βίντεο για τα σκυλάκια θα είναι, νομίζω, έχουμε πολλά βίντεο για σκυλάκια, γιατί προγραμματίζουμε να πάρουμε πολλά καινούργια σκυλάκια. Αλλά πείτε μου και εσείς τι θα σας ενδιαφέρει να μάθετε για τα σκυλάκια, πώς να τα κάνεις μπάνιο, πώς να τα χτενίζεις. Μπορώ να σας κάνω και ένα βιντεάκι πώς κάνουμε μπάνιο τη Σούζη, πώς να, δεν ξέρω κι εγώ τι. Ό,τι σας ενδιαφέρει. Α, παρεμπιπτόντως να πω ότι εγώ τη Σούζη δεν την αγόρασα. Σούζη τη βρήκα στο δρόμο. Όχι ακριβώς εγώ, κάποιος άλλος τη βρήκε στο δρόμο και την πήρα. Η Σούζη λοιπόν ήταν ένα σκυλί που μεγάλωσε μια οικογένεια, η οποία η οικογένεια μετά την παράτησε όταν ήταν περίπου ένα χρονών και την άφησε να γυρνάει μέσα στο δρόμο της πόλης. Και ήταν ένα δέσποτο. Και εγώ το πήρα και το έχω από τότε στο σπίτι μου. Είναι μεγάλη υπόθεση να υιοθετείτε, για μένα τουλάχιστον, αδέσποτα ζώα. Και είναι ψυχούλες και αν έχετε ένα ζώο, σκεφτείτε πολύ πριν το πάρετε, να μην το αφήσετε μετά στον δρόμο. Είναι κρίμα. Και επίσης είμαι κατά του να δίνεις λεφτά για να αγοράζεις ράτσες, ενώ κυκλοφοράνε τέτοιες ψυχούλες και γεννιούνται κάθε εξάμηνο σχεδόν πόσα σκυλάκια, τα οποία τα πετάνε στα σκουπίδια, εδώ στην Ελλάδα, κάποιοι ασυνήθιστοι. Τέλος πάντων, ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Σχόλια, ερωτήσεις, φιλιά, από μένα και από τη Σούζη, σας χαιρετάμε. Γεια σας! Σούζη, πες γεια. Σούζη, παιδιά, δεν σας είναι. Γεια!